Καλησπέρα φίλες και φίλοι, ThesTech και σήμερα μαζί σας, έχοντας να σας δείξουμε ένα καινούριο βίντεο για αυτό το προϊόν που βλέπετε μπροστά σας, τον κατασκοπικό στυλό με την κάμερα. Spy Pen λέγεται στα αγγλικά και είναι κινέζικης κατασκευής. Έρχεται σε αυτό το πολύ ωραίο κουτί, το οποίο κάνει και για δώρο ό,τι πρέπει. Εδώ πέρα βλέπετε τις δυνατότητες του στυλού βίντεο, audio, εγγραφή ήχου, κάμερα, σαν USB δηλαδή να το έχετε, και εδώ πέρα gift, δεν ξέρω γιατί το λέει αυτό, business portable recorder. Τέλος πάντων είναι σε αυτό το πολύ ωραίο κουτί, ανοίγει από εδώ πέρα και μέσα είναι ο στυλός. Πάμε να δούμε το στυλό πιο κοντά. Ας αφήσουμε το κουτί στην άκρη. Αυτός εδώ είναι ο στυλός από κοντά. Όπως βλέπετε εδώ μπροστά βρίσκεται η κάμερα, δεν ξέρω αν μπορείτε να το δείτε τόσο καλά. Από εδώ πέρα πίσω έχει δύο τρυπούλες. Εδώ πέρα μπορείτε να βάλετε μία καρφίτσα και να κάνετε reset, δηλαδή να επαναφέρει το στυλό στις εργοστασιακές του ρυθμίσεις. Και εδώ πέρα είναι η τρυπούλα με τα φωτάκια. Έχει τρία φωτάκια ο στυλός, μπλε, κόκκινο και κίτρινο, το οποίο κάθε χρώμα έχει τη δική του ένδειξη που μπορείτε να βρείτε μέσα στο βιβλιαράκι του στυλού. Ο στυλός ανοίγει από εδώ πέρα. Όπως βλέπετε μέσα έχει αυτό εδώ τον χώρο που μπορείτε να βάλετε το καλώδιο USB του και την microSD κάρτα. Εγώ έχω μια microSD κάρτα, θα την βάλω τώρα μέσα. Transcend 4 GB. Οτιδήποτε κάρτα και να έχετε, αυτός ο στυλός πιστεύω θα την αναγνωρίσει. Τι να βάλω από εδώ. Μπαίνει έτσι μέσα και κλείνει ολόκληρο μαζί με το στυλό. Ο στυλός από μόνος του βγαίνει από εδώ γυρνώντας αυτήν εδώ τη μητούλα, γράφει κανονικότατα. Αυτά για τον στυλό από μόνο του. Πάμε να δούμε μέσα τι έχει το κουτί. Ο στυλός έρχεται μαζί με το καλώδιο USB του, το οποίο όπως σας έδειξα μπαίνει εκεί πέρα μέσα ανοίγοντας το στυλό, και με το βιβλιαράκι με τις οδηγίες του. Από τη μία πλευρά στα κινέζικα, από την άλλη στα αγγλικά. Ελληνικά δεν υπάρχουν εδώ πέρα. Πιστεύω θα χρειαστεί να διαβάσετε τις οδηγίες, διότι εδώ πέρα ας πούμε λέει πώς να το ανοίξετε, how to open it. Για παράδειγμα, αν υπάρχει 3 φορές το κόκκινο φως και μετά σβήσει, αυτό σημαίνει ότι ο στυλός δεν έχει μέσα κάρτα. Αν ανάψει μία φορά πράσινο και μετά σβήσει, αυτό σημαίνει ότι ο στυλός είναι έτοιμος πλέον να βγάλει φωτογραφίες και να γράψει βίντεο. Ο στυλός δεν έρχεται με δικιά του κάρτα TFT μέσα, αυτή είναι εδώ πέρα που έβαλα εγώ. Θα χρειαστεί να βάλετε εσείς μία μέσα. Πάμε να το ανοίξουμε να δούμε πώς δουλεύει. Λοιπόν, για να σας δείξω πώς δουλεύει αυτός ο στυλός πρέπει να έρθουμε πάρα πολύ κοντά. Έχει ένα κουμπί όπως είπαμε, πατώντας και κρατώντας το για 3 δευτερόλεπτα βλέπετε ότι έχει ανάψει το πράσινο φως και κάθεται εκεί πέρα. Αυτό σημαίνει ότι ο στυλός έχει αναγνωρίσει την κάρτα μας και έχει μπαταρία και είναι έτοιμος να γράψει. Πατώντας μία φορά θα βγάλει φωτογραφία. Μην ξεχνάτε ότι η κάμερα είναι εδώ μπροστά και όχι εδώ πίσω. Πατώντας και κρατώντας το για 2 δευτερόλεπτα θα ξεκινήσει να βγάζει βίντεο. Και μπορώ να σας το δείξω. Αν βάλω αυτό εδώ πέρα, να προσέχετε να μην το κουνάτε πάρα πολύ για να μην βγει η εικόνα πολύ φωνημένη. Αυτό ουσιαστικά, και πατώντας και κρατώντας για 3 δευτερόλεπτα ανάβει μια φορά το κόκκινο φωτάκι και σβήνει το ρολόι. Αυτό ήταν ουσιαστικά το review για αυτόν τον στυλό. Θα σας δείξω ακόμα κάποιες φωτογραφίες και βίντεο που έβγαλα με αυτόνα και κάποιες ιδέες για το πώς μπορείτε να τον χρησιμοποιήσετε.
Να σας θυμίσω ότι το ρολόι μπορείτε πάλι να το αγοράσετε από κάθε είδους σελίδα στο ίντερνετ ή πολύ απλά με τη δικιά μας βοήθεια να το παραγγείλετε από τη Θεσσαλονίκη, από τη σελίδα μας στο Facebook, την Thess Tech. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας, εμείς θα τα ξαναπούμε με ένα καινούριο βίντεο από την Thess Tech. Να περνάτε όλοι καλά. Και κάτι ακόμα, ο στυλός δημιουργεί 4 αρχεία μέσα στην microSD, το ένα από αυτά λέει time, όπου αν το ανοίξετε και αλλάξετε τις πληροφορίες μέσα, οι φωτογραφίες που θα βγαίνουν θα έχουν τη σωστή ώρα και ημερομηνία πάνω τους.